Έχεις την αίσθηση ότι τα χρήματα σε αποφεύγουν, ότι εμφανίζονται μόνο για λίγους τυχερούς, ενώ εσύ παλεύεις να τα βγάλεις πέρα στο τέλος του μήνα. Επιτρέψτε μου λοιπόν να σας αποκαλύψω κάτι που ίσως σας φανεί εκ πρώτης όψεως παράλογο. Τα χρήματα είναι μια ζωντανή οντότητα. Νιώθουν, αντιδρούν, υπακούουν. Ναι, τα χρήματα είναι ζωντανή ενέργεια και όπως κάθε μορφή ενέργειας ανταποκρίνονται στον τρόπο που τους συμπεριφέρεσαι. Νιώθουν τον τόνο των λέξεών σου, το βάρος των σκέψεών σου και την ίδια την ουσία των συναισθημάτων σου. Αν λες συνεχώς «ποτέ δεν έχω αρκετά», το σύμπαν απλά συμφωνεί και σου προσφέρει ακόμα μεγαλύτερη έλλειψη. Αν όμως δηλώσεις «είμαι μαγνήτης χρημάτων, με αγαπούν και πάντα με βρίσκουν», κάτι μετατοπίζεται, όχι στον εξωτερικό κόσμο, αλλά βαθιά μέσα σου. Γιατί το μυστικό δεν είναι να ζητάς χρήματα, είναι να καλείς τα χρήματα με το όνομά τους. Δεν είναι μαγεία, είναι δόνηση, είναι συνείδηση. Και σήμερα θα σου δείξω πώς το σύμπαν υπακούει, κάθε φορά που μιλάς με πίστη. Έχεις παρατηρήσει ποτέ πώς αντιμετωπίζουμε τα χρήματα σαν έναν μεταμφιεσμένο εχθρό, σαν να απολαμβάνουν κρυφά να γλιστρούν μέσα από τα δάχτυλά μας? Μεγαλώσαμε ακούγοντας πως τα χρήματα είναι δύσκολο να αποκτηθούν, πως είναι βρώμικα, πως διαφθείρουν το χαρακτήρα και, χωρίς να το συνειδητοποιούμε, αρχίζουμε να τα αποθούμε με τον ίδιο φόβο που θα χρησιμοποιούσαμε για να διώξουμε κάτι επικίνδυνο. Όμως τα χρήματα δεν είναι εχθρός. Δεν είναι μια σκοτεινή οντότητα που επιλέγει κάποιους και εγκαταλείπει άλλους. Τα χρήματα είναι ζωντανή ενέργεια. Αναπνέουν, αισθάνονται και ανταποκρίνονται στον τρόπο που τα αντιμετωπίζουμε. Είναι σαν ένας ευαίσθητος φίλος που αντιλαμβάνεται τον τόνο της φωνής σου. Διακρίνει τι κρύβεται πίσω από τα λόγια σου και αντιδρά ανάλογα με τα συναισθήματά σου. Όταν λες «ποτέ δεν έχω αρκετά», τα χρήματα το ακούν ως εντολή και υπακούουν. Όταν λες «μόλις έρχονται, εξαφανίζονται», καταλαβαίνουν ότι πρέπει να φύγουν γρήγορα. Αλλά όταν λες «τα χρήματα με συμπαθούν», νιώθουν όμορφα όταν βρίσκονται κοντά μου, χαμογελούν και μένουν. Τα χρήματα είναι καθρέφτης της δόνησής σου. Αντανακλούν ακριβώς αυτό που πιστεύεις για αυτά. Επομένως, δεν πρόκειται να τα κυνηγάς. Πρόκειται να ευθυγραμμιστείς μαζί τους. Πρόκειται να μεταμορφώσεις τον τρόπο που σχετίζεσαι μαζί τους. Φαντάσου για μια στιγμή ότι τα χρήματα ήταν ένα πρόσωπο. Πώς θα ένιωθες την παρουσία σου? Ευπρόσδεκτο ή κρινόμενο? Προσκαλεσμένο ή απλώς ανεκτό όταν ήταν απαραίτητο? Αν το αντιμετωπίζεις με ενοχή, φόβο ή περιφρόνηση, το αισθάνεται και απομακρύνεται. Τώρα σκέψου, αν ένας φίλος σε καλούσε μόνο για να παραπονεθεί, για να σου πει πόσο ποτέ δεν κάνεις αρκετά, θα ήθελες να παραμείνεις κοντά του? Φυσικά όχι. Τα χρήματα ενεργούν με τον ίδιο τρόπο. Αναζητούν περιβάλλοντα και ανθρώπους, όπου γιορτάζονται, γίνονται σεβαστά και αγαπιούνται. Πολλοί πιστεύουν ότι τα χρήματα έρχονται μόνο σε όσους τα έχουν ήδη, αλλά αυτό είναι μια ψευδαίσθηση. Τα χρήματα ρέουν φυσικά σε όσους δημιουργούν ένα φιλόξενο δονητικό πεδίο. Και αυτό το πεδίο διαμορφώνεται από σκέψεις, λόγια και στάσεις. Κάθε φορά που μιλάς άσχημα για τα χρήματα, συνδέοντάς τα με την έλλειψη ή τον πόνο, μολύνεις αυτό το πεδίο. Είναι σαν να προσπαθείς να φυτέψεις λουλούδια σε δηλητηριασμένο έδαφος. Το πρώτο βήμα είναι να το καθαρίσεις. Ξεκίνα με κάτι απλό. Κοίτα το πορτοφόλι σου. Αντιπροσωπεύει τον φυσικό χώρο όπου αναπαύονται τα χρήματα. Είναι οργανωμένο ή γεμάτο τσαλακωμένα χαρτιά, παλιές αποδείξεις, λιγμένες κάρτες. Αυτό που αποκαλείς λεπτομέρεια είναι στην πραγματικότητα ένα σύμβολο. Ένας καθρέφτης του τι υπάρχει μέσα σου. Ένα ακατάστατο πορτοφόλι αποκαλύπτει μια μπερδεμένη σχέση. Σημάζεψέ το. Δίπλωσε προσεκτικά τα χαρτονομίσματα. Πέτα ό,τι δεν σε εξυπηρετεί πλέον. Κάν το έναν μικρό ναό. Δεν θα καλούσες έναν ξεχωριστό καλεσμένο σε ένα ακατάστατο σπίτι, έτσι δεν είναι? Γιατί λοιπόν να καλέσεις τα χρήματα σε έναν χώρο που δείχνει αδιαφορία? Το ίδιο ισχύει και για το μυαλό σου. Αν οι σκέψεις σου είναι γεμάτες φόβο και ανησυχία, τα χρήματα αισθάνονται ότι δεν υπάρχει ασφάλεια για να μείνουν. Αντάλλαξε τις εκφράσεις της έλλειψης με λόγια αγάπης. Πες, χρήματα, είστε ευπρόσδεκτα εδώ. Σας σέβομαι, σας εκτιμώ και σας χρησιμοποιώ με σύνεση. Αυτή η απλή κίνηση
αλλάζει τη δόνησή σου. Είναι σαν να ανοίγεις ένα παράθυρο και να αφήνεις τον ήλιο να μπει σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Θυμάμαι μια γυναίκα που γνώρισα, μια ταλαντούχα ηθοποιό, αλλά διαρκώς χρεωμένη. Έλεγε ότι τα χρήματα την πρόδιδαν. Κάθε φορά που έπαιρνε ένα επικερδές συμβόλαιο, κάτι πήγαινε στραβά, ένα πρόβλημα υγείας, μια απόλυση, ένα απροσδόκητο έξοδο. Αντιλήφθηκα την πικρία που κουβαλούσε στα λόγια της. Μια μέρα της ίσα. Σταμάτα να αντιμετωπίζεις τα χρήματα σαν προδότη. Αντιμετώπισε τα σαν έναν φίλο που απλώς κουράζεται από την εχθρότητα. Της ζήτησα να καθαρίσει την τσάντα της, να τακτοποιήσει προσεκτικά τα χαρτονομίσματά της και να ευχαριστεί κάθε βράδυ για τα χρήματα που ήδη είχε, όσο λίγα κι αν ήταν. Μερικές εβδομάδες αργότερα, με αναζήτησε με δάκρυα στα μάτια. Είπε ότι την είχαν καλέσει για έναν νέο ρόλο, καλύτερο από τον προηγούμενο, και ότι για πρώτη φορά ένιωθε τα χρήματα να μένουν. Έμαθε ότι η ευγνωμοσύνη είναι ο μαγνήτης της μονιμότητας. Η σύγχρονη έρευνα ήδη αποδεικνύει τη δύναμη αυτού του συναισθήματος. Μελέτες δείχνουν ότι οι άνθρωποι που καλλιεργούν τακτικά την ευγνωμοσύνη βιώνουν μία μεγαλύτερη αίσθηση ευημερίας, κάνουν πιο σοφές οικονομικές επιλογές και μάλιστα αυξάνουν τα εισοδήματά τους μακροπρόθεσμα. Αυτό συμβαίνει επειδή ο ευγνώμων εγκέφαλος αντιλαμβάνεται περισσότερες δυνατότητες. Γίνεται ένα ραντάρ για ευκαιρίες. Η ενέργεια της ευγνωμοσύνης λέει στο σύμπαν «Είμαι έτοιμος για περισσότερα». Έτσι, αν θέλεις να μεταμορφώσεις τη σχέση σου με τα χρήματα, σταμάτα να τα βλέπεις ως έναν αριθμό σε μία οθόνη ή ένα απλό κομμάτι χαρτί. Δες τα ως μία ζωντανή ροή που ανταποκρίνεται στην εσωτερική σου κατάσταση. Μη τα φοβάσαι, μη τα κατηγορείς, μη τα αγνοείς. Συζήτησε μαζί τους. Νιώσε τα ως μέρος του θείου κύκλου της ζωής. Όπως ακριβώς ο αέρας που αναπνέεις, τα χρήματα χρειάζονται να κυκλοφορούν. Μπαίνουν, βγαίνουν, επιστρέφουν, ανανεώνονται. Και όταν τα αφήνεις να ρέουν με αγάπη, επιστρέφουν πολλαπλασιασμένα. Πολλοί άνθρωποι λένε «Τα χρήματα δεν φέρνουν την ευτυχία». Και είναι αλήθεια, αν περιμένεις να είναι η πηγή της χαράς. Αλλά τα χρήματα ενισχύουν αυτό που ήδη υπάρχει μέσα σου. Αν υπάρχει φως, επεκτείνει το φως. Αν υπάρχει φόβος, επεκτείνει τον φόβο. Επομένως, η δουλειά ξεκινά από μέσα σου. Είναι ένας σιωπηλός καθαρισμός, φτιαγμένος από νέες λέξεις, χειρονομίες σεβασμού και μια σταθερή απόφαση να μην ξαναμιλήσεις ποτέ άσχημα για αυτό που επιθυμείς να προσελκύσεις. Κάνε ένα μικρό τελετουργικό. Απόψε, πριν κοιμηθείς, πάρε ένα οποιοδήποτε χαρτονόμισμα. Κράτησέ το στα χέρια σου και πες «Σε ευλογώ. Σε ευχαριστώ για όλα όσα αντιπροσωπεύεις». Να επιστρέφεις πάντα με τη μορφή ευκαιριών, ιδεών, πελατών και απροσδόκητων ευλογιών. Θα παρατηρήσεις ότι κάτι ανεπαίσθητο μετατοπίζεται. Η καρδιά σου ζεσταίνεται. Ο φόβος μειώνεται. Και σε αυτόν τον χώρο, ελαφρότητα στα χρήματα βρίσκουν τον δρόμο της επιστροφής τους. Θυμήσου, τα χρήματα είναι ζωντανή ενέργεια. Δεν είναι ο εχθρός σου, είναι ο συνεργάτης σου στη δημιουργία. Υπάρχουν για να διευρύνουν τη ζωή σου και να υπηρετούν το καλό όταν καθοδηγούνται από μία αφυπνισμένη καρδιά. Όταν τα αγαπάς, σε αγαπούν κι αυτά. Όταν τα σέβεσαι, σε σέβονται. Και όταν τα καλείς με χαρά, έρχονται τρέχοντας, γιατί βαθιά μέσα τους τα χρήματα θέλουν μόνο να βρίσκονται εκεί που είναι ευπρόσδεκτα. Τα πάντα στο σύμπαν ξεκινούν με μία λέξη. Πριν κάτι υπάρξει στον ορατό κόσμο, πρέπει να γεννηθεί στο αόρατο, στη σφαίρα των ιδεών, των συναισθημάτων και των λέξεων που εκφέρεις. Οι λέξεις είναι πρότυπα ενέργειας. Είναι εντολές που η ζωή κατανοεί και υπακούει. Όταν λες «δεν μπορώ», είναι δύσκολο, τα χρήματα είναι λιγοστά, το σύμπαν το ακούει ως εντολή και τακτοποιεί τις συνθήκες για να επιβεβαιώσει αυτό που δήλωσες. Όταν όμως λες «όλα κυλούν σε μένα με ευκολία», το χρήμα απολαμβάνει την παρουσία μου, φυτεύει σε έναν σπόρο αυθονίας. Η λέξη είναι μια εντολή και το σύμπαν είναι ο πιστός υπηρέτης κάθε εντολής που εκφέρεται με πεποίθηση. Κατανόησε. Η ομιλία δεν είναι απλός ήχος, είναι δόνηση. Και η δόνηση είναι η πρώτη ύλη της δημιουργίας. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλεις. Ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι όταν μιλάς. Η ενέργεια της φωνής σου, το συναίσθημα που την συνοδεύει,
η εικόνα που κρατάς στην καρδιά σου. Όλα αυτά είναι ένας κώδικας που ενεργοποιεί το αόρατο πεδίο γύρω σου. Γι' αυτό η επανάληψη φράσεων ευημερίας, χωρίς να νιώθεις τι σημαίνουν, δεν αλλάζει τίποτα. Οι λέξεις είναι η πόρτα, αλλά το συναίσθημα είναι το κλειδί που την ξεκλειδώνει. Το να λες «είμαι πλούσιος», ενώ η καρδιά σου καταναλώνεται από φόβο και αμφιβολία, είναι σαν να προσπαθείς να ανάψεις ένα φως χωρίς ρεύμα. Η πρόθεση πρέπει να είναι αληθινή, ζωντανή, φορτισμένη με συναίσθημα και εσωτερική αλήθεια. Το πιο συνηθισμένο λάθος που κάνουν οι άνθρωποι είναι να πιστεύουν ότι μπορούν να εξαπατήσουν το σύμπαν με κενές λέξεις. Επαναλαμβάνουν επιβεβαιώσεις ενώ, βαθιά μέσα τους, δονούνται από έλλειψη. Λένε «είμαι ευημερών», αλλά σκέφτονται «ελπίζω να λειτουργήσει αυτό, γιατί είμαι απελπισμένος». Αυτή η ασυμφωνία ακυρώνει την εντολή. Είναι σαν να στέλνεις ένα μήνυμα και να το διαγράφεις πριν το διαβάσει ο παραλήπτης. Το σύμπαν κατανοεί τη συνοχή. Αν η λέξη λέει ένα πράγμα και το συναίσθημα λέει ένα άλλο, επιλέγει το ισχυρότερο και το συναίσθημα κερδίζει πάντα. Επομένως, όταν μιλάς, νιώσε. Νιώσε πως είναι να ζεις στην αυθονία, ακόμα και αν οι περιστάσεις δεν το δείχνουν ακόμα. Κλείσε τα μάτια σου και φαντάσου την αίσθηση του να ανοίγεις το λογαριασμό σου και να βλέπεις περισσότερα από αρκετά. Φαντάσου την ανακούφιση, τη χαρά, την ευγνωμοσύνη. Άφησε αυτό το συναίσθημα να γεμίσει το σώμα σου. Και όταν είσαι γεμάτος με αυτή την ενέργεια, πες «είμαι ευημερών. Το χρήμα με αγαπά και με βρίσκει με ευκολία». Εκείνη τη στιγμή η λέξη σου ζωντανεύει. Ταξιδεύει ως μια καθαρή συχνότητα, χωρίς θόρυβο, και το σύμπαν ανταποκρίνεται. Έζησα αυτή την αλήθεια σε μια από τις πιο δύσκολες στιγμές της ζωής μου. Κάποτε, όταν προέκυψε ξαφνικά ένα μεγάλο έξοδο για την επιδιόρθωση του αυτοκινήτου μου, βρέθηκα αντιμέτωπος με απρόβλεπτους λογαριασμούς και ανησυχίες. Η παλιά φωνή του φόβου μου ψιθύριζε «δεν θα τα καταφέρεις». Αλλά υπήρχε κάτι δυνατότερο μέσα μου. Κάθισα σιωπηλός και είπα «χρήμα, ξέρω ότι με ακούς. Σε καλώ με αγάπη και πίστη. Έλα σε μένα με τον σωστό τρόπο, στον σωστό χρόνο». Ένιωσα μια βαθιά ηρεμία, σαν κάτι αόρατο να είχε επαναευθυγραμμιστεί. 4 ημέρες αργότερα, έλαβα μια απροσδόκητη πληρωμή από μια παλιά συνεργασία, ακριβώς το ποσό που χρειαζόμουν. 1.750 ευρώ. Το σύμπαν δεν ενήργησε επειδή οικέτεψα με απόγνωση. Ενήργησε επειδή δήλωσα με πίστη. Οι λέξεις έχουν δημιουργική δύναμη και η σύγχρονη επιστήμη αρχίζει να το αντιλαμβάνεται αυτό. Έρευνες δείχνουν ότι η ομιλία μας επηρεάζει άμεσα τον εγκέφαλο, προκαλώντας την απελευθέρωση χημικών ουσιών που διαμορφώνουν τις αντιλήψεις μας. Όταν μιλάς με τόνο ευγνωμοσύνης και πιθανότητας, ο εγκέφαλός σου απελευθερώνει ντοπαμίνη και σερωτονίνη, τις ορμόνες του κινήτρου και της διάβγειας. Αυτές σε φέρνουν σε κατάσταση ενδυναμωμένης δράσης και διευρυμένης επίγνωσης. Αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι ευκαιρίες, όπου κάποτε έβλεπες μόνο ανυπέρβλητα εμπόδια. Έτσι, είναι κάτι περισσότερο από απλή πνευματικότητα. Είναι νευροεπιστήμη εφαρμοζόμενη στην συνειδητή ζωή. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα πιο βαθύ. Μια λέξη που εκφέρεται με πίστη δεν μετατοπίζει απλώς το νοητικό σου τοπίο. Καλεί ενεργά το αόρατο σε ύπαρξη. Ο ήχος είναι δόνηση και η δόνηση είναι ενέργεια σε κίνηση. Όταν εκφράζεται κάτι με πρόθεση, δημιουργείται κύματα που διαδίδονται στο κβαντικό πεδίο, την ίδια την ύφανση όπου όλα είναι αλληλένδετα. Ολόκληρο το σύμπαν δονείται ανταποκρινόμενο σε αυτή την εντολή. Γι' αυτό οι λέξεις που λέγονται στην προσευχή, εμποτισμένες με αγάπη, υπερβαίνουν αποστάσεις και μεταμορφώνουν πεπρωμένα. Θέλω να κατανοήσετε πραγματικά πόσο βαθιά η καθημερινή σας γλώσσα διαμορφώνει την πραγματικότητά σας. Δώστε μεγάλη προσοχή σε όσα εκφράζετε σχετικά με τα χρήματα στις συζητήσεις σας. Όταν συζητάτε λογαριασμούς, δηλώνετε «αυτό θα με καταστρέψει οικονομικά» ή «είμαι ευγνώμων που έχω τα μέσα να το καλύψω». Αν κάποιος σας προσκαλέσει κάπου, απαντάτε «δεν μπορώ να το αντέξω οικονομικά, δεν έχω αρκετά δολάρια αυτή τη στιγμή» ή «σίγουρα θα βρω έναν τρόπο να το κάνω». Κάθε μία από αυτές τις φράσεις είναι ένας σπόρος. Η πρώτη σπέρνει την έλλειψη, ενώ η δεύτερη καλλιεργεί τη δυνατότητα. Ξεκινήστε να φροντίζετε την ομιλία σας σαν επιμελής κυπουρός. Ξεριζώστε τα ζυζάνια του «δεν μπορώ», «είναι αδύνατο»,
Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Αντικαταστήστε τα με φράσεις που ανοίγουν πόρτες. Επιλέγω, λαμβάνω, όλα ευθυγραμμίζονται υπέρ μου. Αυτές δεν είναι απλώς θετικές επιβεβαιώσεις. Είναι μαγνητικοί έλκτες. Δημιουργούν ένα ενεργειακό πεδίο όπου τα χρήματα αισθάνονται ευπρόσδεκτα, αναγνωρισμένα και εκτιμημένα. Και όταν ο φόβος αναπόφευκτα αναδύεται, γιατί πάντα το κάνει, μην τον αρνείστε. Αναγνωρίστε τον και μετά δηλώστε. Ξέρω ότι φοβάσαι, αλλά είμαστε ασφαλείς. Το σύμπαν παρέχει συνεχώς. Αυτή η απλή δήλωση αναπρογραμματίζει το μυαλό σας και επαναπροσαρμόζει την ενεργειακή σας συχνότητα. Σήμερα, σας προσκαλώ να μετατρέψετε κάθε λέξη που προφέρετε για τα χρήματα σε ένα ισχυρό διάταγμα. Μιλήστε με αγάπη, με ακλόνητη βεβαιότητα, με χαρά. Μιλήστε ως κάποιος που έχει ήδη λάβει, μην νικετεύετε. Δηλώστε, δηλώστε. Τα χρήματα με γνωρίζουν, αναγνωρίζουν τη φωνή μου, ξέρουν τον δρόμο της επιστροφής σε μένα. Εκφωνήστε το αυτό κάθε πρωί καθώς ανατέλει ο ήλιος και κάθε βράδυ πριν τον ύπνο. Αφήστε αυτή την πρακτική να γίνει ένας οικείος διάλογος με το σύμπαν. Θυμηθείτε, τα χρήματα δεν εκδηλώνονται επειδή τα εκλιπαρείτε. Φτάνουν επειδή μιλάτε με απόλυτη αυθεντία. Και η αυθεντία δεν είναι αλαζονία. Είναι βαθιά επίγνωση. Επίγνωση ότι οι λέξεις διαθέτουν τεράστια δύναμη και ότι το σύμπαν προσέχει τη φωνή αυτών που πραγματικά πιστεύουν. Η ζωή ακούει αδιάκοπα. Το κρίσιμο ερώτημα είναι τι αφήγηση της παρουσιάζεται. Τα πάντα δονούνται. Απολύτως τα πάντα στην ύπαρξη. Ο αέρας που αναπνέεται, η καρέκλα στην οποία κάθεστε, ο ήχος της φωνής μου αυτή τη στιγμή, τα χρήματα στον λογαριασμό σας, ακόμα και οι φευγαλαίες σκέψεις που διασχίζουν αθόρυβα το μυαλό σας. Κάθε ένα σωματίδιο στο σύμπαν κινείται σε έναν διακριτό ρυθμό και αυτός ο ρυθμός είναι η ίδια η γλώσσα της δημιουργίας. Έτσι επικοινωνεί το σύμπαν μέσω συχνοτήτων. Δεν χρειάζεται να τις αντιλαμβάνεστε οπτικά, όμως σας περιβάλλουν συνεχώς. Το συναίσθημά σας είναι μια συχνότητα, η λέξη σας είναι μια συχνότητα και η πεποίθησή σας λειτουργεί ως ο πομπός, στέλνοντας αυτή τη δόνηση στο άπειρο πεδίο που ονομάζουμε ζωή. Μόλις συνειδητοποίησα αυτή τη βαθιά αλήθεια, αναγνώρισα ότι δεν ήμουν θύμα καμίας απολύτως περίστασης. Αντιθέτως, ήμουν ένας ζωντανός ραδιοφωνικός σταθμός που εξέπεμπε συνεχώς σήματα στο σύμπαν και με τη σειρά του λάμβανα πίσω ακριβώς αυτό που εξέπεμπα. Η φτώχεια δεν ήταν τιμωρία, ήταν μια συχνότητα. Η αυθονία ήταν επίσης μια συχνότητα. Και μεταξύ των δύο υπάρχει μόνο η συνειδητή επιλογή του συντονισμού. Όταν μένεις προσκολλημένος στην έλλειψη, όταν δηλώνεις δεν θα πετύχει, όταν ενδίδεις στον φόβο, τότε συντονίζεις την εσωτερική σου κεραία στον σταθμό της ανεπάρκειας. Και το σύμπαν, πάντα ανταποκριτικό, απλώς ενισχύει το ίδιο το σήμα που έχεις εκπέμψει. Σκέψου τα ραδιοκύματα. Δεν μπορείς να δεις τον ήχο να διαπερνά τον αέρα, κι όμως αναμφισβήτητα υπάρχει, γεμάτος μουσική, έτοιμος να ακουστεί, περιμένοντας κάποιον να ρυθμίσει απλώς τον δέκτη στη σωστή συχνότητα. Το χρήμα λειτουργεί παρόμοια, είναι πανταχού παρόν, κυκλοφορεί ελεύθερα, ρέει αβίαστα και ανταποκρίνεται σε όσους δονώνται στη συχνότητά του. Γι' αυτό, όταν δονείσαι στην αυθονία, πράγμα που συνεπάγεται το να νιώθεις ευγνωμοσύνη, αξία και ειρήνη, το χρήμα αναπόφευκτα έλκεται προς εσένα. Ελκύεται από το απτό πεδίο εμπιστοσύνης που εκπέμπεις. Η σύγχρονη επιστήμη αρχίζει τώρα να κατανοεί αυτό που οι αρχαίοι μύστες ανέκαθεν διαισθητικά γνώριζαν. Το ανθρώπινο σώμα είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Η καρδιά ειδικότερα εκπέμπει μια ισχυρή ενέργεια που εκτείνεται για αρκετά μέτρα γύρω μας. Όταν βιώνουμε γνήσια ευγνωμοσύνη, χαρά και αγάπη, αυτό το πεδίο επεκτείνεται δραματικά και αποκτά συνοχή. Κυριολεκτικά μεταμορφώνει το περιβάλλον μας. Εργαστηριακές μελέτες έχουν ήδη επιβεβαιώσει ότι τα υψηλά συναισθήματα μπορούν να αλλάξουν ουσιαστικά τη μοριακή δομή του νερού και εσύ, στην ουσία, αποτελείσαι σε μεγάλο βαθμό από νερό. Φαντάσου λοιπόν την τεράστια επίδραση όταν επιλέγεις σκόπιμα να ανεβάσεις τη δόνησή σου, επαναπροσαρμόζεσαι, εναρμονίζεις τα ίδια σου τα κύτταρα και αυτή η νεοαποκτηθήσα συνοχή αρχίζει να έλκει εμπειρίες που ταιριάζουν απόλυτα με το βελτιωμένο ενεργειακό σου αποτύπωμα. Ωστόσο, υπάρχει μια κρίσιμη λεπτομέρεια
που πολλοί τείνουν να παραβλέπουν. Η δόνηση δεν είναι απλώς αυτό που ισχυρίζεσαι λεκτικά ότι νιώθεις, είναι αυτό που πραγματικά ενσαρκώνεις. Μπορείς να επαναλάβεις «είμαι ευημερών» 1000 φορές, αλλά αν το σώμα σου συνεχίζει να δονείται με ένταση, φόβο και αμφιβολία, το σύμπαν θα ανταποκριθεί σε αυτή την υποκείμενη κατάσταση, όχι στα λόγια που προφέρεις. Το πεδίο δόνησης είναι πάντοτε ειλικρινές. Συνεπώς, η πραγματική εργασία αρχίζει εσωτερικά, μέσα στις σιωπηλές σου σκέψεις και στις ασυνείδητες αισθήσεις που καλλιεργείς. Κάθε φορά που απασχολείσαι υπερβολικά με λογαριασμούς, το σώμα σου ακούσια μεταβαίνει σε κατάσταση επιβίωσης. Στη συνέχεια εκπέμπει ισχυρά κύματα ανεπάρκειας. Και το σύμπαν, το οποίο ούτε κρίνει ούτε καταδικάζει, απλώς ευθυγραμμίζεται και ανταποκρίνεται. Αν αυτή είναι η δόνηση που στέλνεις, τότε αυτό ακριβώς θα σου προσφέρω. Τώρα, φαντάσου να αλλάζεις αυτή τη συχνότητα. Φαντάσου να αντικαθιστάς τον φόβο με ακλόνητη εμπιστοσύνη. Όταν αποφασίζεις συνειδητά να πιστέψεις ότι καθοδηγείσαι από μια θεϊκή δύναμη και ότι ό,τι χρειάζεσαι υπάρχει ήδη εν δυνάμει, η δόνησή σου μετατοπίζεται ακαριαία. Είναι σαν να φωτίζεις ένα σκοτεινό δωμάτιο. Το σκηνικό παραμένει αμετάβλητο, αλλά τώρα όλα γίνονται ζωηρά ορατά. Αρχίζεις να διακρίνεις ευκαιρίες που προηγουμένως φάνταζαν αδιόρατες. Αναδύονται νέα πρόσωπα. Αναδύονται λαμπρές ιδέες. Αποκαλύπτονται κομψές λύσεις. Δεν είναι μαγεία. Είναι τέλεια ευθυγράμμιση. Θυμάμαι μία περίοδο που όλα έμοιαζαν εντελώς στάσιμα. Οι λογαριασμοί συσσωρεύονταν, οι προσκλήσεις για ομιλίες λιγόστευαν και μια βαθιά σιωπή κρεμόταν βαριά γύρω μου. Αναγνώρισα ότι η απελπισία δεν θα μου χρησίμευε. Έτσι, ξεκίνησα μια νέα πρακτική. Κάθε μέρα, με το που ξυπνούσα, καθόμουν σε ήσυχη περισυλλογή για αρκετά λεπτά, απλώς καλλιεργώντας ένα συναίσθημα βαθιάς ευγνωμοσύνης. Όχι για την οικονομική άνεση που δεν είχα ακόμη βιώσει, μα για την ίδια τη ζωή, για τις δυνατότητες που άνοιγαν, για τον αέρα που ανέπνεα. Επιβεβαίωνα μέσα μου, εμπιστεύομαι, όλα εξελίσσονται ήδη. Το σύμπαν ξέρει το όνομά μου. Σταδιακά, άρχισα να νιώθω μια αισθητή ελαφρότητα στην ατμόσφαιρα. Ιδέες άρχισαν να ξεπηδούν, επιστολές έφταναν με ενδιαφέρουσες προτάσεις και ένα νέο ρεύμα άρχισε να ρέει. Τίποτα εξωτερικό δεν είχε αλλάξει, είχα μεταμορφωθεί εσωτερικά και το σύμπαν απλώς ανταποκρινόταν στη νέα αρμονική μελωδία που έπαιζα πλέον. Το βαθύ μυστικό έγκυται στο να κατανοήσουμε ότι η δόνηση προηγείται εγγενώς της μορφής. Η ύλη καθ' αυτή είναι απλώς η ηχηρή αντίχηση της ενέργειας που την έφερε στην ύπαρξη. Επομένως, πριν εξετάσεις το λογαριασμό της τράπεζάς σου, κοίτα μέσα σου τι νιώθεις πραγματικά. Πριν επιχειρήσεις να αλλάξεις τον εξωτερικό κόσμο, άλλαξε τη συχνότητα μέσα σου. Ένας νους σε τέλεια αρμονία προσελκύει φυσικά αρμονικές καταστάσεις. Είναι μια απλή αλήθεια, όμως απαιτεί σταθερή πρακτική. Και αυτή η πρακτική εκτιλήσεται στις πιο ανεπαίσθητες καθημερινές στιγμές, στον τρόπο που μιλάς για τα χρήματα, πώς τα αντιλαμβάνεσαι και πώς αντιδράς στην προσωρινή τους απουσία. Αν, όταν έρθει η ώρα να πληρώσεις ένα απρόβλεπτο έξοδο, αναστενάξεις με παραίτηση, μουρμουρίζοντας «Πάλι χάθηκαν όλα τα χρήματα που κέρδισα με κόπο», τότε δονείσαι αναμφίβολα απώλεια. Ωστόσο, αν δηλώσεις ανταυτού «Είμαι πραγματικά ευγνώμων που έχω τους πόρους να το καλύψω», τότε δονείσαι καθαρή εμπιστοσύνη. Μια μικρή αλλαγή στην έκφρασή σου αλλάζει βαθιά ολόκληρη την ενεργειακή δυναμική. Και αυτή η ενέργεια αρχίζει να αντυχεί προς τα έξω. Τα χρήματα αντιλαμβάνονται αυτόν τον σεβασμό και επιστρέφουν με ενισχυμένη δύναμη. Η ίδια η ζωή αποτελείται από αυτή τη θεμελιώδη ροή. Όταν αποταμιεύεις χρήματα από φόβο, αυτά λιμνάζουν. Όταν τα κυκλοφορείς με γνήσια χαρά, πολλαπλασιάζονται αναπόφευκτα. Ερευνητές που εμβαθύνουν στην ανθρώπινη συμπεριφορά έχουν διαπιστώσει ότι το αίσθημα της ευημερίας ενισχύεται σημαντικά όταν αγκαλιάζεται η γενεοδωρία. Όταν κάνεις μια δωρεά, ανεξάρτητα από το ποσό, ο εγκέφαλός σου απελευθερώνει νευροχημικούς παράγοντες που ενισχύουν βαθιά την αίσθηση της αυθονίας σου. Αυτό δημιουργεί έναν ενάρετο κύκλο. Νιώθεις εύπορος, ενεργείς λοιπόν ως εύπορος και το σύμπαν ανταποκρίνεται ανάλογα. Έτσι ακριβώς η δόνηση μεταστοιχιώνεται σε απτή εμπειρία. Τα χρήματα δεν είναι σε έλλειψη σε όλο τον κόσμο. Αυτό που πραγματικά λείπει
είναι η σύμφωνη συντονισμός. Χιλιάδες δολάρια τυπώνονται, αμέτρητες συναλλαγές συμβαίνουν αυτή τη στιγμή και περιουσίες αλλάζουν χέρια κάθε δευτερόλεπτο. Όλα είναι διαρκώς σε κίνηση. Το σχετικό ερώτημα είναι: δονείσαι στη συχνότητα αυτής της δυναμικής ροής ή είσαι ακόμα πεισματικά συντονισμένος στο σταθμό του φόβου? Διότι το σύμπαν δεν κάνει διάκριση μεταξύ μιας ειλικρινούς προσευχής και μιας επίμονης ανησυχίας. Απλώς ανταποκρίνεται στην κυρίαρχη συναισθηματική σου συχνότητα. Άλλαξε τη δόνησή σου και το σύμπαν θα αλλάξει αναπόφευκτα την ανταπόκρισή του. Ξεκίνησε παρατηρώντας επιμελώς ποιες αισθήσεις αναδύονται όταν σκέφτεσαι τα χρήματα. Αν εμφανιστεί φόβος, εισέπνευσε βαθιά και δήλωσε: «Αφήνω αυτόν τον φόβο. Εμπιστεύομαι ανεπιφύλακτα την απεριόριστη ροή της ζωής». Επανάλαβε το μέχρι το σώμα σου να χαλαρώσει αισθητά. Και μόλις νιώσεις μια βαθιά ηρεμία στην καρδιά σου, δήλωσε: «Δονώ ενεργά την αυθονία. Είμαι αναπόσπαστο μέρος της αέναης θεϊκής ροής». Αυτός είναι ένας ισχυρός ενεργειακός επαναπρογραμματισμός. Παραγγέλει στο σώμα σου να ανακαλέσει ζωντανά μια θεμελιώδη αλήθεια. Ότι δεν χρειάζεται να κυνηγάς ατελείωτα το χρήμα, επειδή η ίδια η ενέργεια που το δημιουργεί ήδη κατοικεί μέσα σου. Μόλις αντιληφθείς πλήρως αυτόν τον συμπαντικό νόμο, κάτι μέσα σου μεταμορφώνεται ανεπιστρεπτή. Πάβεις να ζητάς απλώς και αρχίζεις να εκπέμπεις ενεργά. Σταματάς να επαιτείς και ανταυτού αρχίζεις να δημιουργείς. Και το χρήμα, που κάποτε φαινόταν άπιαστο, αρχίζει να εκδηλώνεται με εκπληκτικούς τρόπους. Μια νέα επαγγελματική ευκαιρία, ένα αναπάντεχο δώρο, μια ιδέα που μεταφράζεται αβίαστα σε εισόδημα. Όλα αυτά είναι άμεση αντανάκλαση της ανυψωμένης δόνησης που διατηρείς τώρα σταθερά. Η ζωή ανταποκρίνεται διαρκώς στη συχνότητά σου. Και όταν εκπέμπεις αγάπη, ακλόνητη εμπιστοσύνη και βαθιά ευγνωμοσύνη, ολόκληρο το σύμπαν πραγματικά συνομωτεί για να σου δείξει ότι ήσουν πάντα ένα αναπόσπαστο μέρος της ίδιας της αυθονίας που αναζητάς. Η πλειονότητα των ανθρώπων παραμένει παγιδευμένη σε μια σιωπηλή αλλά καταστροφική υποβόσκουσα πεποίθηση ότι η επιθυμία για χρηματικό πλούτο είναι εγγενώς λανθασμένη. Από νεαρή ηλικία έχουμε προγραμματιστεί από φράσεις όπως «τα χρήματα δεν αγοράζουν την ευτυχία», «όσο περισσότερα αποκτάς, τόσο περισσότερα προβλήματα προκύπτουν» και «είναι ευκολότερο να περάσει μια καμήλα από την τρύπα μιας βελόνας παρά ένας πλούσιος στην βασιλεία των ουρανών». Αυτές οι ενσωματωμένες αφηγήσεις εγκαθίστανται βαθιά στο υποσυνείδητο, δημιουργώντας έναν σαφή διαχωρισμό μεταξύ πνευματικότητας και ευημερίας, σαν η μία να ακυρώνει εγγενώς την άλλη. Το αποτέλεσμα είναι ότι μεγαλώνουμε διχασμένοι. Ζητάμε αυθονία, αλλά νιώθουμε ενοχές που τη λαμβάνουμε. Και η ενοχή είναι ένα από τα χαμηλότερα συναισθήματα δόνησης που υπάρχουν. Μπλοκάρει τη ροή, κλείνει τις πόρτες στην αξιοσύνη μας και κάνει το χρήμα να διαφεύγει από εκείνους που το χρειάζονται περισσότερο. Το χρήμα δεν είναι ούτε καλό, ούτε κακό. Είναι ουδέτερο. Είναι ένα εργαλείο, ένας καθρέφτης που απλώς αντανακλά τη φύση του κατόχου του. Σε γενναιόδωρα χέρια μετατρέπεται σε ευλογία. Σε εγωιστικά χέρια γίνεται όργανο καταστροφής. Επομένως, το πρόβλημα δεν ήταν ποτέ το χρήμα. Το πρόβλημα είναι η καρδιά που το διαχειρίζεται. Και όταν αυτή η καρδιά δονείται με ενοχή, φόβο ή δυσαρέσκεια, το χρήμα απλώς δεν βρίσκει σπίτι. Πόσες φορές έχεις απορρίψει μια ευκαιρία από φόβο μήπως φανείς άπλιστος? Πόσες φορές έχεις υποτιμήσει τη δουλειά σου, χρεώνοντας λιγότερα από όσα αξίζεις, επειδή νόμιζες ότι το να ζητάς τα δέοντα ήταν έλλειψη ταπεινότητας? Πόσες φορές έχεις δώσει, όχι από αγάπη, αλλά από φόβο μήπως κριθείς αν δεν το έκανες? Όλα αυτά δημιουργούν ένα πεδίο αντίστασης. Στέλνεις στο σύμπαν ένα μήνυμα ότι δεν θεωρείς τον εαυτό σου άξιο. Και το σύμπαν, πάντα ανταποκριτικό, απαντά με συνθήκες που επιβεβαιώνουν αυτή την πεποίθηση. Η θεραπεία της σχέσης σου με το χρήμα είναι πρώτα απ' όλα η θεραπεία της σχέσης σου με την αγάπη. Γιατί το χρήμα είναι απλώς ένας από τους τρόπους με τους οποίους ρέει η αγάπη σε αυτόν τον κόσμο. Όταν το απορρίπτεις μία από τις εκφράσεις του Θείου. Η αγάπη είναι επέκταση, το ίδιο και το χρήμα. Και τα δύο υπακούουν στον ίδιο νόμο, αναπτύσσονται όταν είναι ευπρόσδεκτα και εξαφανίζονται όταν καταστέλλονται.
το πρώτο βήμα προς αυτή τη θεραπεία είναι η συγχώρεση. Συγχώρεσε τον εαυτό σου για όλες τις φορές που διαχειρίστηκες άσχημα τα χρήματα. Για όλα τα χρέη, για όλες τις τύψεις, για κάθε επιλογή που έγινε ασυνείδητα. Η συγχώρεση καθαρίζει την ενέργεια που έχει αφήσει πίσω του το παρελθόν. Και συγχώρεσε επίσης εκείνους που σου δίδαξαν το φόβο. Κατάλαβε ότι απλώς επαναλάμβαναν αυτό που είχαν ακούσει και οι ίδιοι, χωρίς να συνειδητοποιούν ότι διέδιδαν έναν ιό της έλλειψης. Δεν χρειάζεται να το μεταφέρεις αυτό παρακάτω. Μπορείς να γίνεις ο κρίκος που θα σπάσει αυτή την αλυσίδα. Υπάρχει μια ιστορία που αγαπώ ιδιαίτερα. Ένας νέος άνδρας, ο Στέφανος, με πλησίασε απελπισμένος. Μου είπε ότι τον πλάκωνε το βάρος των φοιτητικών του δανείων, σαν μια ατελείωτη αλυσίδα. Κάθε φορά που έκανε μια πληρωμή, ένιωθε μόνο ανακούφιση για λίγο, πριν τον κυριεύσει ξανά ο φόβος ότι δεν θα ξεπλήρωνε ποτέ, ότι ήταν καταδικασμένος. Ζούσε με μια συνεχή αίσθηση ενοχής και φόβου. Τον ρώτησα, «Τι νιώθεις όταν σκέφτεσαι αυτά τα δάνεια?» Και μου απάντησε, «Φόβο. Φόβο ότι θα με καταπίνουν για πάντα και ενοχή για το ότι τα πήρα εξ αρχής». Του είπα, «Τότε αυτό είναι που ακούει η κατάσταση. Η ενέργεια που εκπέμπεις είναι φόβος. Αντί να τα βλέπεις ως εχθρό, γιατί δεν τα δεις ως μια γέφυρα, ως την ευκαιρία που σου έδωσαν να σπουδάσεις». Του ζήτησα να αλλάξει την οπτική του. Να αρχίσει να ευχαριστεί για την ευκαιρία που του δόθηκε. Να βλέπει κάθε πληρωμή ως ένα βήμα προς την ελευθερία, όχι ως ένα βάρος. Να λέει στον εαυτό του, «Ευχαριστώ, γιατί αυτά τα δάνεια με οδήγησαν εδώ». Σε σύντομο χρονικό διάστημα, η πραγματικότητά του άρχισε να μεταμορφώνεται. Όχι μόνο βρήκε νέες πηγές εισοδήματος που τον βοήθησαν να επιταχύνει τις πληρωμές, αλλά ένιωθε πλέον ελαφρύς και αισιόδοξος. Μετέτρεψε τον φόβο σε ευγνωμοσύνη και ενδυνάμωση. Η ευγνωμοσύνη είναι το αντίδοτο στην ενοχή. Όταν νιώθεις ευγνωμοσύνη για τα χρήματα που έχεις, ακόμα και αν φαίνονται λίγα, αλλάζεις τη δόνηση του ενεργειακού σου πεδίου. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε αριθμούς, ανταποκρίνεται σε συναισθήματα. Μια ευγνώμων καρδιά λέει, «Εμπιστεύομαι, λαμβάνω, αξίζω». Και το σύμπαν το αντιλαμβάνεται ως πρόσκληση. Όσο περισσότερο ευχαριστείς, τόσο περισσότεροι λόγοι ευγνωμοσύνης αναδύονται. Είναι ένας νόμος. Η σύγχρονη ψυχολογία έχει ήδη αποδείξει ότι οι άνθρωποι με νοοτροπία αυθονίας ζουν με χαμηλότερα επίπεδα οικονομικού άγχους, όχι επειδή έχουν περισσότερα χρήματα, αλλά επειδή έχουν μια πιο υγιή συναισθηματική σχέση με αυτά. Βλέπουν τα χρήματα ως εργαλείο έκφρασης και όχι ως εχθρό. Αυτή η αλλαγή στην αντίληψη απελευθερώνει δημιουργική ενέργεια και αυτή είναι η ενέργεια που ανοίγει πόρτες σε νέες ιδέες, επιχειρήσεις, λύσεις και συνεργασίες. Όταν νιώθεις ότι αξίζεις, το σύμπαν αρχίζει να συνομωτεί για να σου δώσει δίκιο. Δεν υπάρχει τίποτα πνευματικό στο να ζεις με στερήσεις. Η φτώχεια δεν είναι αρετή, όπως και ο πλούτος δεν είναι αμαρτία. Η αληθινή πνευματικότητα βρίσκεται στην ισορροπία, στην συνειδητή χρήση των πόρων που σου προσφέρει η ζωή. Τα χρήματα είναι μια επέκταση της δύναμης επιλογής σου. Ενισχύουν αυτό που ήδη υπάρχει μέσα σου. Μια γενναιόδωρη καρδιά με περισσότερους πόρους ευλογεί περισσότερους ανθρώπους. Μια σοφή καρδιά με περισσότερους πόρους δημιουργεί περισσότερη αρμονία. Κοίτα τη φύση. Τα πάντα σε αυτήν είναι άφθονα. Ένα μόνο κλαδί παράγει δεκάδες φύλλα. Ένα δέντρο αποδίδει εκατοντάδες καρπούς. Ένα ποτάμι ποτέ δεν ζητά συγγνώμη που ρέει. Τίποτα στη θεϊκή δημιουργία δεν ζει με τον φόβο του να είναι πάρα πολύ. Γιατί να το κάνεις εσύ? Είσαι μέρος αυτής ακριβώς της ροής. Ο ίδιος δημιουργός που έφτιαξε την απέραντη θάλασσα, έθεσε μέσα σου το δικαίωμα στην αυθονία. Από σήμερα, σταμάτα να ζητάς συγγνώμη που επιθυμείς μια καλύτερη ζωή. Δεν υπάρχει τίποτα κακό στο να θέλεις άνεση, ασφάλεια και ελευθερία. Αυτά τα πράγματα δεν σε απομακρύνουν από τον Θεό, σε φέρνουν πιο κοντά Του, γιατί σου επιτρέπουν να υπηρετείς περισσότερο, να αγαπάς περισσότερο, να δίνεις περισσότερο. Η στέρηση σε κάνει να σκέφτεσαι μόνο την επιβίωση. Η ευημερία σου επιτρέπει να σκέφτεσαι την προσφορά. Γι' αυτό η αγάπη και η αυθονία είναι αχώριστες. Επανάλαβε μαζί μου, σιωπηλά ή δυνατά, αλλά νιώθοντας κάθε λέξη. Απελευθερώνω κάθε ενοχή και ντροπή που συνδέεται με τα χρήματα. Ανοίγομαι στη θεϊκή αυθονία.
Είμαι αγωγός ευημερίας και αγάπης. Νιώσε το βάρος να φεύγει από τους ώμους σου. Αυτή η δήλωση δεν είναι απλώς συμβολική. Είναι ενεργειακή. Το σύμπαν κατανοεί. Αρχίζει να αναδιατάσσει τα πάντα γύρω σου, έτσι ώστε αυτή η νέα αλήθεια να εκδηλωθεί. Άφησε τα χρήματα να επιστρέψουν σε αυτό που ήταν πάντα. Μια ουδέτερη δύναμη καθοδηγούμενη από την αγάπη. Χρησιμοποίησέ τα για να χτίσεις, να θεραπεύσεις, να αναβαθμίσεις. Όταν τα χρήματα είναι στα χέρια σου, δες τα, ως έναν σπόρο. Ό,τι σπέρνεις στην ενέργειά σου, αυτό και θερίζεις σε πολλαπλάσιο βαθμό. Αν σπέρνεις φόβο, θα θερήσεις στέρηση. Αν σπέρνεις ευγνωμοσύνη, θα θερήσεις αυθονία. Και όταν η εσωτερική φωνή ψιθυρίζει πως η αγάπη για το χρήμα είναι πλάνη, απάντησε με σιγουριά. Δεν αγαπώ το ίδιο το χρήμα. Αγαπώ τις δυνατότητες που μου προσφέρει να προσφέρω καλό. Γιατί αυτή είναι η αλήθεια του χρήματος. Θέλει να υπηρετεί, να κινείται, να δημιουργεί. Επιθυμεί να βρίσκεται σε χέρια που το τιμούν με συνείδηση. Όταν το προσεγγίζεις με αυτόν τον τρόπο, απαλλαγμένος από ενοχές, ντροπή ή φόβο, το χρήμα το νιώθει. Αναγνωρίζει την πηγή του. Επιστρέφει και μένει. Οι περισσότεροι αναλώνουν ολόκληρη τη ζωή τους κυνηγώντας το χρήμα, σαν να προσπαθούν να εχμαλωτήσουν μια σκιά που πάντα ξεφεύγει. Εξαντλούνται σε έναν αγώνα δίχως τέλος, πεπισμένοι ότι η αυξημένη προσπάθεια θα φέρει πλούτο. Το χρήμα όμως δεν ανταποκρίνεται στο ανελαίητο κυνήγι. Δεν έλκεται από το άγχος, την εσπευσμένη βιασύνη ή την απόγνωση. Εμφανίζεται όταν το καλείς, όχι όταν το κυνηγάς. Υπακούει στη δόνηση της εμπιστοσύνης, όχι στην οχλοβοή της ανάγκης. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε εκκλήσεις, αλλά σε βεβαιότητες. Δεν αντιδρά στην έλλειψη, αλλά στην ξεκάθαρη πρόθεση. Η πρόθεση πηγάζει από την πίστη, τη βαθιά γνώση ότι αυτό που επιθυμείς ήδη υφίσταται, απλώς δεν έχει ακόμα εκδηλωθεί στην υλική πραγματικότητα. Γι' αυτό η εμπιστοσύνη είναι η υπέρτατη δύναμη. Όταν εμπιστεύεσαι, απελευθερώνεις τον έλεγχο. Και τότε, το σύμπαν αναλαμβάνει δράση. Διαφέρει το να ζητάς από το να καλείς. Όταν ζητάς, δηλώνεις την έλλειψη. Δεν έχω, το χρειάζομαι. Όταν όμως καλείς, επιβεβαιώνεις την ύπαρξη. Γνωρίζω πως είναι ήδη δικό μου και είμαι έτοιμος να το υποδεχτώ. Αυτή η λεπτή διαφορά αλλάζει τα πάντα. Το χρήμα αντιλαμβάνεται το ενεργειακό σου πεδίο. Αν διακρίνει απελπισία, κατανοεί ότι δεν υπάρχει χώρος για να εισέλθει. Αν όμως νιώσει γαλήνη, πλησιάζει, γνωρίζοντας πως θα βρει αρμονία. Η εμπιστοσύνη αποτελεί μια κατάσταση δόνησης. Είναι αθόρυβη, γαλήνια, μα συνάμα πανίσχυρη. Δεν χρειάζεται να πείσεις το σύμπαν με κραυγές, αρκεί ένας ψίθυρος πίστης. Όταν λες, με σταθερή και ήσυχη φωνή, «Χρήμα, σε καλώ με αγάπη. Γνωρίζω ότι με ακούς και με αναγνωρίζεις. Έλα σε μένα με τέλειο και αρμονικό τρόπο. Κάτι στο αόρατο ενεργοποιείται. Ενέργειες ευθυγραμμίζονται, συμπτώσεις υφαίνονται και δρόμοι ανοίγουν. Θυμάμαι κι εγώ μια εποχή που προσπαθούσα να ελέγξω τα πάντα. Κατέστρωνα σχολαστικά σχέδια. Ανησυχούσα για το μέλλον. Διαπίστωσα όμως ότι κάθε φορά που προσπαθούσα να επιβάλλω τη θέλησή μου στη ροή των πραγμάτων, αυτή διαταρασσόταν. Τότε αποφάσισα να κάνω το εντελώς αντίθετο, να εμπιστευτώ. Μια βραδιά, θυμάμαι, κάθισα ήσυχα, έκλεισα τα μάτια μου και είπα «Σύμπαν, σε εμπιστεύομαι. Αφήνω τον φόβο. Απελευθερώνω τον έλεγχο». Μέσα στις επόμενες μέρες άρχισαν να συμβαίνουν απίθανα πράγματα. Μια παλιά συνεργασία αναβίωσε με απρόσμενο τρόπο, ένα θέμα που εκκρεμούσε και φάνταζε άλλη το βρήκε τη λύση του και μια ιδέα που είχα αφήσει στην άκρη ξαφνικά απέκτησε δυναμική, φέρνοντας ευκαιρίες. Τίποτα από αυτά δεν ήταν τυχαίο. Ήταν η απάντηση στην εμπιστοσύνη μου. Η εμπιστοσύνη είναι η πιο ηχηρή διακήρυξη στο σύμπαν. Όταν εμπιστεύεσαι, δηλώνεις «Είμαι ήδη αυτό που επιθυμώ». Και το σύμπαν κατανοεί ότι δεν χρειάζεται πλέον να αποδείξει τίποτα. Απλώς το εκδηλώνει. Όμως, η εμπιστοσύνη δεν είναι παθητική αδράνεια. Είναι συνειδητή δράση που πηγάζει από βεβαιότητα, όχι από φόβο. Είναι να εξοφλείς έναν λογαριασμό λέγοντας «Έχω αρκετά» και ακόμα περισσότερα έρχονται. Είναι να παίρνεις οικονομικές αποφάσεις με ψυχραιμία, ακόμα κι αν το τρέχον υπόλοιπο δεν ανταποκρίνεται ακόμα στις επιθυμίες σου.
είναι να διατηρείς την καρδιά σου ανοιχτή, ακόμα και όταν ο κόσμος μοιάζει να σου κλείνει τις πόρτες. Γιατί ακριβώς σε τέτοιες στιγμές το σύμπαν δοκιμάζει τη δική σου ενέργεια. Σε ρωτάει, πραγματικά εμπιστεύεσαι ή απλά προσποιείσαι? Όταν εμφανίζεται η αμφιβολία, και πάντα εμφανίζεται, πάρε μια βαθιά ανάσα και πες, επιλέγω να εμπιστευτώ ακόμα και αν δεν βλέπω τίποτα. Αυτή η φράση είναι μια πνευματική εντολή. Είναι η γέφυρα ανάμεσα στο αόρατο και το απτό. Γιατί η πίστη δεν σημαίνει να αγνοείς την πραγματικότητα. Σημαίνει να βλέπεις πέρα από αυτήν. Υπάρχει ένας αόρατος νόμος που διέπει την αυθονία. Ό,τι κρατιέται από φόβο διαλύεται και ό,τι απελευθερώνεται με εμπιστοσύνη πολλαπλασιάζεται. Σκέψου το νερό. Όταν προσπαθείς να το αρπάξεις σφιχτά, γλιστράει μέσα από τα δάχτυλά σου. Όταν όμως ανοίγεις τις παλάμες σου, μένει απαλά στο δέρμα σου. Τα χρήματα είναι το ίδιο. Όταν τα κρατάς με τον φόβο μήπως τα χάσεις, βρίσκουν τρόπο να φύγουν. Όταν όμως τα χρησιμοποιείς με συνείδηση και εμπιστοσύνη, νιώθουν ασφαλή και επιστρέφουν σε εσένα. Γι' αυτό οι πράξεις γενεοδωρίας έχουν τόσο μεγάλη δύναμη. Το να δίνεις είναι η υπέρτατη πράξη εμπιστοσύνης. Όταν προσφέρεις, το σύμπαν καταλαβαίνει ότι πιστεύεις στη ροή, ότι η ζωή σου δεν ορίζεται από το τι έχεις, αλλά από το ποιος είσαι. Και η ζωή σε ανταμείβει με πολλαπλασιασμό. Για 7 ημέρες εφάρμοσε το εξής. Κάθε βράδυ, πριν κοιμηθείς, κάθισε στην ησυχία, πάρε μια βαθιά ανάσα και πες «Χρήματα, σας εμπιστεύομαι. Ξέρω ότι έρχεστε. Σας υποδέχομαι με αγάπη και ευγνωμοσύνη». Μην το λες με βιασύνη ή αμφιβολία, αλλά με ειρήνη. Φαντάσου τον εαυτό σου περιτριγυρισμένο από χρυσό φως, νιώθοντας ασφάλεια, υποστήριξη και πληρότητα. Κάνε αυτό ένα τελετουργικό παράδοσης και κατά τη διάρκεια της ημέρας, μείνε προσεκτικός στα σημάδια. Ίσως να μην εμφανιστεί μια απρόσμενη κατάθεση, αλλά μπορεί να αναδυθεί μια νέα ιδέα, μια τυχαία συζήτηση, μια ευκαιρία που φαντάζει μικρή. Όλα αυτά είναι το σύμπαν που ανταποκρίνεται στη δική σου δόνηση. Τα χρήματα έρχονται μέσω αμέτρητων δρόμων. Μερικές φορές φτάνουν ως έμπνευση, άλλες φορές ως βοήθεια, διαίσθηση ή συγχρονικότητα. Όταν εμπιστεύεσαι, πάβεις να είσαι ζητιάνος και γίνεσαι δημιουργός. Δεν περιμένεις να συμβεί κάτι. Συμπεριφέρεσαι σαν να έχει ήδη συμβεί. Περπατάς με περισσότερη ελαφρότητα, μιλάς με μεγαλύτερη γαλήνη και το σύμπαν το αντιλαμβάνεται αυτό. Καταλαβαίνει ότι είσαι έτοιμος να λάβεις. Ο φόβος και η αμφιβολία είναι σαν σύννεφα που κρύβουν τον ήλιο. Δεν σβήνουν το φως της αυθονίας, απλώς το κρύβουν για λίγο. Η εμπιστοσύνη είναι ο άνεμος που διαλύει αυτά τα σύννεφα. Όταν εμπιστεύεσαι, ο ήλιος λάμπει ξανά, όχι επειδή επανεμφανίστηκε, αλλά επειδή επιτέλους επέτρεψε στον εαυτό σου να τον δει. Η αυθονία δεν είναι ένα βραβείο. Είναι μια αντανάκλαση. Εμφανίζεται όταν ο εσωτερικός σου κόσμος είναι σε ειρήνη. Τα χρήματα αγαπούν τη σιγουριά. Αγαπούν την ενέργεια εκείνων που γνωρίζουν την αξία τους. Όταν λες «εμπιστεύομαι», το σύμπαν απαντά «τότε λάβε». Η εμπιστοσύνη είναι η γλώσσα των δασκάλων. Μεταμορφώνει το αόρατο σε ορατό. Κάνει το αδύνατο να υποκληθεί μπροστά στο δυνατό. Και όταν την ενσαρκώνεις, όλα γίνονται πιο ελαφριά. Ανοίγουν πόρτες, ξεδιπλώνονται μονοπάτια και τα χρήματα επιτέλους πάβουν να είναι κάτι που κυνηγάς και γίνονται κάτι που σε βρίσκει. Από αυτή τη στιγμή και μετά, σταμάτα να τρέχεις. Μίλα λιγότερο για ό,τι λείπει και περισσότερο για ό,τι ρέει. Τα χρήματα δεν χρειάζεται να κυνηγούνται. Χρειάζεται να καλούνται. Και ο πιο ισχυρός τρόπος να τα καλέσεις είναι μέσω της εμπιστοσύνης, γιατί το σύμπαν υπακούει στη φωνή εκείνων που πιστεύουν. Μόλις μάθεις να καλείς τα χρήματα, το επόμενο βήμα είναι να μάθεις να τα κρατάς. Δεν αρκεί να έρθουν. Πρέπει να νιώσουν σαν στο σπίτι τους. Τα χρήματα είναι σαν ένας ευαίσθητος επισκέπτης. Φτάνουν εκεί που τα υποδέχονται καλά, αλλά μένουν μόνο εκεί που βρίσκουν ειρήνη, σεβασμό και χαρά. Πολλοί το προσελκύουν, αλλά λίγοι γνωρίζουν πώς να καλλιεργήσουν μια διαρκή σχέση μαζί του. Και αυτή είναι η αληθινή μαεστρία, να μετατρέψεις τα χρήματα σε μια θεϊκή, ζωντανή, αδιάκοπη σχέση. Τα χρήματα αγαπούν τη συνέπεια, ευδοκιμούν στην ευγνωμοσύνη και αποστρέφονται το φόβο. Αν τα αντιμετωπίζεις ως κάτι φευγαλαίο, έτσι ακριβώς συμπεριφέρονται. Όταν όμως τα υποδέχεσαι με αγάπη, πλησιάζουν και παραμένουν.
Ο τρόπος που μιλάς για τα χρήματα κάθε μέρα καθορίζει την ενέργειά τους στη ζωή σου. Επομένως, ξεκίνα να τα αντιμετωπίζεις σαν έναν στενό φίλο που ήρθε να ομορφύνει το ταξίδι σου. Το πρωί, πριν κοιτάξεις το τηλέφωνό σου, πάρε μια βαθιά ανάσα και πες: «Είμαι ευγνώμων για την αυθονία που έρχεται σε μένα. Η ευημερία με αναγνωρίζει, με αγαπά και βρίσκει 1000 δρόμους για να με συναντήσει». Πες το απαλά, αλλά με σιγουριά. Αυτή η διακήρυξη διαμορφώνει το ενεργειακό σου πεδίο για την ημέρα. Δεν είναι προκατάληψη. Είναι δονητική ευθυγράμμιση. Όταν μιλάς με πίστη, ολόκληρο το σώμα σου ανταποκρίνεται και το σύμπαν οργανώνεται για να ταιριάξει με τη δόνησή σου. Υπάρχει μια ξεχωριστή ενέργεια στην καθημερινή ευγνωμοσύνη. Η επιστήμη έχει παρατηρήσει ότι οι άνθρωποι που ασκούν τακτικά την ευγνωμοσύνη έχουν υψηλότερα επίπεδα ντοπαμίνης και σερωτονίνης, των ορμονών της ευτυχίας και της διανοητικής διάβγειας. Αυτές οι καταστάσεις ενισχύουν την δημιουργική και αντιληπτική ικανότητα και αυτό ακριβώς σου επιτρέπει να βλέπεις οικονομικές ευκαιρίες που προηγουμένως περνούσαν απαρατήρητες. Έτσι, η σχέση με τα χρήματα δεν είναι μόνο πνευματική, αλλά και νευρολογική. Το μυαλό σου ανοίγει για να δεχτεί, αλλά αυτή η σχέση χρειάζεται και ελαφρότητα. Τα χρήματα τρέπονται σε φυγή από την ένταση. Νιώθουν άνετα σε περιβάλλοντα χαράς και επέκτασης. Φέρε λοιπόν το χιούμορ στη σχέση σου μαζί τους. Μίλησε τους παιχνιδιάρικα, σαν κάποιος που συζητά με έναν παλιό σύντροφο. Πες: «Αγαπητά χρήματα, ξέρω ότι απολαμβάνετε την παρέα μου. Επιστρέψτε σύντομα, φέρτε και τους φίλους σας και μείνετε όσο επιθυμείτε». Μπορεί να φανεί ανόητο, αλλά αυτό ακριβώς αφαιρεί τη συναισθηματική ακαμψία. Το γέλιο είναι μια ελαφριά προσευχή και το σύμπαν ανταποκρίνεται γρήγορα στη χαρά. Τα χρήματα δεν καταλαβαίνουν την ενοχή ή τον σαρκασμό. Καταλαβαίνουν την αγάπη, τη διάβγεια και τον σκοπό. Και ο σκοπός είναι αυτό που δίνει νόημα στην αυθονία. Όταν τα χρήματα γνωρίζουν ότι μέσω εσένα θα δημιουργήσουν καλό, πολλαπλασιάζονται. Η ροή της ευημερίας συνδέεται άμεσα με την πρόθεση. Αν η επιθυμία σου για πλούτο πηγάζει από φόβο, συρρυκνώνεται. Αν πηγάζει από αγάπη, επεκτείνεται. Επομένως, όταν σκέφτεσαι την ευημερία, μην λες «χρειάζομαι χρήματα για να πληρώσω λογαριασμούς», αλλά «δέχομαι αυθονία για να δημιουργήσω άνεση, ελευθερία και γενεοδορία». Αυτή η απλή αλλαγή στη γλώσσα μεταβάλλει εντελώς το δονητικό σου πεδίο. Πάντα παρατηρούσα ότι οι πιο ευημερούντες άνθρωποι που γνώριζα είχαν κάτι κοινό. Μιλούσαν για τα χρήματα με αγάπη. Όχι ως κάποιος που τα ειδωλοποιεί, αλλά ως κάποιος που αναγνωρίζει τον ιερό τους ρόλο. Τα έβλεπαν ως ένα εργαλείο, ένα μέσο για να εκδηλωθεί το καλό. Και τα χρήματα, ευγνώμονα που ήταν χρήσιμα, παρέμεναν μαζί τους. Θυμάμαι έναν νεαρό που ήρθε σε μένα, απογοητευμένος γιατί τίποτα από όσα έκανε δεν φαινόταν να αποδίδει. Έλεγε ότι επαναλάμβανε καθημερινά φράσεις ευημερίας και όμως ζούσε ακόμα σε στέρηση. Τον ρώτησα: «Πώς νιώθεις όταν κάνεις τις επιβεβαιώσεις σου?» Απάντησε: «Αγχωμένος. Φοβάμαι ότι δεν θα λειτουργήσει». Και εκεί κατάλαβα. Δεν επιβεβαίωνε με πίστη, αλλά με απόγνωση. Του ζήτησα λοιπόν να αλλάξει την προσέγγιση του. Του είπα: «Σταμάτα να επαναλαμβάνεις σαν να προσπαθείς να πείσεις το σύμπαν. Άρχισε να συνομιλείς σαν να χαίρεσαι για μια επανένωση. Αντί για «τα χρήματα έρχονται σε μένα εύκολα», άρχισε να λέει «Γεια σου αυθονία, τι ωραία που σε βλέπω εδώ. Ας κάνουμε κάτι υπέροχο μαζί». 2 εβδομάδες αργότερα έλαβε μια προσφορά εργασίας και κάποιες νέες ιδέες άρχισαν να ρέουν. Η διαφορά δεν ήταν αυτό που είπε, αλλά η ενέργεια με την οποία το είπε. Η δόνηση της χαράς είναι ακαταμάχητη για το σύμπαν. Όταν νιώθεις χαρά, είσαι σε ευθυγράμμιση με την πηγή. Και η πηγή είναι άφθονη από τη φύση της. Ό,τι νιώθεις πραγματικά, το σύμπαν το αναπαράγει σε μεγάλη κλίμακα. Γι' αυτό η ελαφρότητα είναι ένα τόσο ισχυρό εργαλείο. Σπάει την πυκνότητα της ανησυχίας και επιτρέπει στη ροή να κυλήσει. Είναι όμως επίσης σημαντικό να θυμόμαστε ότι τα χρήματα δεν τους αρέσει να τα κρατούν φυλακισμένα. Είναι σαν ένα ποτάμι. Πρέπει να ρέει για να παραμένει ζωντανό. Όταν το αποταμιεύεις από φόβο, λιμνάζει. Όταν το μοιράζεσαι με εμπιστοσύνη, ανανεώνεται. Η γενεοδορία είναι η χτυπητή καρδιά της ευημερίας. Το να δίνεις δεν είναι απώλεια.
είναι μια φύτευση. Όταν δίνεις με αγάπη, το σύμπαν καταλαβαίνει ότι εμπιστεύεσαι τη ροή και πολλαπλασιάζει την ανταπόδοση. Και αυτή η ανταπόδοση σπάνια έρχεται μόνο σε αριθμούς. Έρχεται με τη μορφή ειρήνης, ευεξίας, καλών σχέσεων και νέων δυνατοτήτων. Δημιούργησε μικρά τελετουργικά που ενισχύουν αυτή τη συνεργασία. Οργάνωσε τα οικονομικά σου με επίγνωση, αλλά χωρίς επιβάρυνση. Κάθε φορά που λαμβάνεις, ευχαρίστησε με χαρά. Κάθε φορά που πληρώνεις για κάτι, ευλόγησε τον παραλήπτη. Πες νοερά. Αυτά τα χρήματα επιστρέφουν πολλαπλασιασμένα, ευλογώντας όλους τους εμπλεκόμενους. Μετατρέπεις κάθε συναλλαγή σε μια ιερή πράξη. Και μην ξεχνάς ποτέ, τα χρήματα αγαπούν τη σαφήνεια. Φεύγει από τη σύγχυση, την αναποφασιστικότητα, από την ενέργεια κάποιου που λέει ένα πράγμα και νιώθει άλλο. Να είσαι ξεκάθαρος σχετικά με το τι θέλεις και τι αντιπροσωπεύεις. Η σαφήνεια είναι μια μορφή πίστης. Το σύμπαν δεν μπορεί να σου προσφέρει αυθονία αν εκπέμπεις αμφιβολία. Μίλα σαν κάποιος που γνωρίζει. Νιώσε σαν κάποιος που ήδη έχει. Ζήσε σαν κάποιος που ήδη είναι. Ο πλούτος δεν είναι μόνο τα χρήματα που έρχονται, αλλά η εσωτερική κατάσταση του να νιώθεις ολοκληρωμένος. Μία ήρεμη καρδιά είναι το πιο ισχυρό θησαυροφυλάκιο που υπάρχει. Και όταν βρεις αυτή την ισορροπία, τα χρήματα πάβουν να είναι επισκέπτης και γίνονται μέρος της ζωής σου. Κατοικεί εκεί που υπάρχει ηρεμία. Έτσι, κάθε βράδυ πριν αποκοιμηθείς, κλείσε τα μάτια σου και φαντάσου τα χρήματα ως ένα χρυσό φως που ρέει προς εσένα. Δες αυτό το φως να μπαίνει στο σπίτι σου, να σε τυλίγει με τρυφερότητα και ευγνωμοσύνη. Πες ήρεμα. Σε δέχομαι αυθονία. Μείνε όσο επιθυμείς. Εδώ είναι το σπίτι σου. Και μόλις ξυπνήσεις, συμπεριφέρσου σαν κάποιος που ήδη ζει σε ευημερία. Μίλα με καλοσύνη. Πάρε αποφάσεις με αυτοπεποίθηση. Αντιμετώπισε ό,τι έχεις με αγάπη. Τα χρήματα είναι αντανάκλαση της κατάστασης της συνείδησής σου. Όταν εκπέμπεις φόβο, κρύβεται. Όταν εκπέμπεις αυτοπεποίθηση, εμφανίζεται. Όταν εκπέμπεις αγάπη, πολλαπλασιάζεται. Επομένως, μην το αντιμετωπίζεις ως αριθμό, αλλά ως μια ζωντανή παρουσία που ανταποκρίνεται στην ενέργειά σου. Και θυμήσου, τα χρήματα δεν έρχονται σε αυτούς που οικετεύουν, έρχονται σε αυτούς που προστάζουν, όχι από υπερηφάνεια, αλλά από επίγνωση της δικής του δύναμης. Η εξουσία δεν βρίσκεται στο να φωνάζεις, βρίσκεται στο να γνωρίζεις. Και όταν γνωρίζεις ότι γεννήθηκες για να ζήσεις σε αυθονία, το σύμπαν δεν διαφωνεί, απλά υπακούει. Τα χρήματα είναι αντανάκλαση της ζωής. Ρέει εκεί που υπάρχει κίνηση, μένει εκεί που υπάρχει χαρά και πολλαπλασιάζεται εκεί που υπάρχει σκοπός. Αντιμετώπισέ το ως τον σύμμαχο που είναι. Μίλησέ του, χαμογέλασέ του, εμπιστεύσου το. Γιατί όταν το κάνεις αυτό, τα χρήματα πάβουν να είναι αγώνας και γίνονται χορός. Ένας ομαλός, συνεχής χορός μεταξύ εσένα και του σύμπαντος, ο τέλειος ρυθμός μεταξύ του να δίνεις και να λαμβάνεις. Και σε αυτόν τον θεϊκό ρυθμό δεν θα φύγει ποτέ ξανά. Αν υπάρχει ένα πράγμα που θέλω να κρατήσετε από εδώ, είναι ότι τα χρήματα δεν ήταν ποτέ το πρόβλημα. Το πρόβλημα ήταν πάντα η σχέση σας με αυτά. Τα χρήματα είναι απλώς ένας καθρέφτης. Αντανακλούν αυτό που νιώθετε, αυτό που πιστεύετε, αυτό που εκπέμπετε. Όταν τα αντιμετωπίζετε με φόβο, κρύβονται. Όταν τα καλείτε με αγάπη, έρχονται. Όταν τα σέβεστε, μένουν. Το μυστικό όλης της ευημερίας βρίσκεται στην κατανόηση αυτού. Τα χρήματα δεν είναι κάτι που κατακτάτε. Είναι κάτι που προσελκύεται, κάτι που προσκαλείτε να μείνει. Τώρα, αν αυτό το μήνυμα βρήκε ανταπόκριση μέσα σας, με οποιονδήποτε τρόπο, να ξέρετε ότι το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ. Το επόμενο βίντεο που θα εμφανιστεί στην οθόνη σας είναι το επόμενο βήμα σας. Εκεί θα κάνετε ένα ακόμη βήμα μπροστά στην ανάπτυξη της σοφίας σας και θα ανακαλύψετε πώς να γίνετε μόλις 1% καλύτεροι από ό,τι είστε τώρα, και αυτό το 1% κάνει όλη τη διαφορά. Αν αυτό το περιεχόμενο σας βοήθησε, παρακαλώ σκεφτείτε να υποστηρίξετε το κανάλι με ένα super thanks. Είναι μια μικρή χειρονομία που κάνει μεγάλη διαφορά και μου επιτρέπει να συνεχίζω να μοιράζομαι διδασκαλίες σαν κι αυτή. Και αν θέλετε να γίνετε μέλος της κοινότητάς μας, εγγραφείτε. Με αυτόν τον τρόπο θα αποκτήσετε πρόωρη πρόσβαση σε επερχόμενα βίντεο και προτεραιότητα για μηνύματα και σχόλια. Ανυπομονώ να σας δω εκεί, στο επόμενο βίντεο, διότι κάθε λέξη,
κάθε νέα κατανόηση είναι ένα ακόμη βήμα προς την άφθονη ζωή που ήδη σας περιμένει. Ας προχωρήσουμε μαζί, γιατί το σύμπαν ανταποκρίνεται πάντα σε όσους επιλέγουν να εξελιχθούν.